το χωριό, στα πάνω μάνα το χωριό, στα πάνω μάνα το χωριό, στην εκκλησιά που πάνω αγάπησα μια κοπελιά, χωρίς αυτή δεν κάνω. Θα την ορίσεις μάνα μου, θα την ορίσεις μάνα μου, θα την γνωρίσεις μάνα μου, απ' τα κορίτσια τα άλλα που έχει τα φρύδια τα σμητά, τα μάτια τα μεγάλα. Εχθές το βράδυ σουρουπά, εχθές το βράδυ σουρουπά, εχθές το βράδυ σουρουπά που γέμιζε τη στάλα, ένα γλωνάρι μου βάλε στη τσέπη ματζουρανά. Στο πέρα μάνα το χωριό, στο πέρα μάνα το χωριό, στο πέρα μάνα το χωριό, στη γαδουροκυλίστρα αγάπησα μια κοπελιά με τη στραβή χωρίστρα. Στα πάνω μάνα το χωριό, στα πάνω μάνα το χωριό, στα πάνω μάνα το χωριό, στην εκκλησιά που πέρα αγάπησα μια κοπελιά, μια σχήρα στην κατέρα. Τα γονικά του γαμπρού, άμα ήταν σύμφωνοι με την επιλογή του γιού τους, ετοιμαζόταν να πάνε να την αιηρέψουν. Η πρωτοβουλία αυτή ανήκε στον πατέρα του γαμπρού και πάει στο σπίτι της νύφης. Τάπα και με το γιο μας. Η κοπελούδα που διάλεξε είναι σωστή. Η απόφασή του είναι καλή. Θα μπλέξουμε με νοικοκύριδη ανθρώπου. Μέσα κι όξο φαίνονται οι δουλειές τσι. Είναι προκομμένη. Την είδα πέρσι στο φασομάζωμα και στη σπορά που παένανε σε σαΐτα τα χέρια τσι. Κερά. Και στο σκορπιοφτέψιμο ήταν αέρας. Άσε που μου είπαν οι εξαδέρφοι μου ότι η δουλειά τσι μιλεί και μες στο σπίτι. Έχει κρεβαταριά και φαίνει. Η ρόγα και τα βράχτη δεν ακούγε ποτέ από τα χέρια τσι. Μα δεν σας το είπα και εγώ. Είναι πολλά τα χαρίσματα της Σοφιάς. Δεν πρέπει να καθυστερούμε. Κερά, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Αρμάτωσε το φαναρόλιγνο να πάω απόψε στο Ραφαέλ να την γυρέψω. Στον καό άντρα μου, καορίζω και στις δουλειές μας. Με την ευχή μου Γιάννη μου. Το λιχνό πάει στο σπίτι της νύφης. Αν η γνώμη και των γονιών της νύφης ήταν σύμφωνη, τότε οι διαδικασίες ήταν γοργές. Η νυχτιάση. Αν να δεις ποιος είναι. Για κάτσε να πάω να δω. Καλησπέρα κύριε Λεσάφη. Καλησπέρα. Ιντά είστε. Ρε καώ στο Στελιανό, έμπαμες. Καλησπέρα έργη. Να έχουμε καώ ερώτημα. Εντάξει το γύμωσε πάντα τέτοια ώρα. Σαν να χάλασε ο καιρός απόψε. Θες να ρίξει καμιά βροχή. Αυτό ήρθες να μου πεις. Μακάρι για τα απερπίστηκα. Πάνε 40 μέρες που δεν έχει ρίξει πιτιλιά. Είδα να κάωμενε, έχει ο Θεός για όλους. Σωστά τα λες κύριε Αλισάφη. Σωστά τα λες κύριε Αλισάφη. Μα πρέπει να κανονίσουμε και εμείς τις δουλειές μας. Και να μην τα περιμένουμε όλα το μια οδύναμο. Δεν βαριέσαι, όπου φτωχός η μοίρα του. Ό,τι και να κάνουμε Στελιανέ, τι ότι δεν αλλάζει. Μην το λες αυτό κύριε Αλισάφη. Έχεις κοπέλια καπάτσα και καλαπάκουα και μια θεατέρα όμορφη. Γι' αυτό ήρθα απόψε εδώ. Μου έκαμε λόγο ο Γιάννης μου, που όλο το χωριό ξέρει την προκοσύνη του και την καλογνωμιά του.
Ο γιος σου είναι καός, το σπίτι σου προκομμένο. Τι ότι σας ελείπει. Ή τα λες καιρά. Έχει καμιά καλή ιδέα θεατέρα μας. Σου είπε τι ότι για παντριά. Ή τα έχεις το νούτσι. Ήκοψα εγώ κάτι κινήσεις στην Κυριακή στα Βιολιά και θαρώ πως η Γνώμητζη είναι μαζί με την εδική μας. Είναι καλόγνωμη η Σοφιά μου και έχει μεγάλη συμπάθεια στο Γιάννη. Λένε πως τα νιάτα δεν έχουν συλλογή. Μα ο μυαλοδύναμος τα πρίκησε καλά. Και αφού ήρθαν η ώρα και θέλει ένα στον άλλον, εμάς δεν μας πέφτει λόγος. Ρε άκου να δεις συμπέθερη, γιατί έτσι πρέπει να σε λέω από πάει και εκεί. Πες του Γιάννη σου πως μπορεί να έρχεται σπίτι να θωρεί τη Σοφιά. Μα πρέπει να γλιτώνουμε και τη λιχνοκαΐβα. Και ο γάμος να είναι ιερά. Τι θα λες για το 15 Αύγουστο. Καλές και ευλογημένες συμπέθεροι οι δουλειές μας. Άντε. Στην υγεία σας. Εις υγεία, καλωρίζει και στις δουλειές μας. Πάω ερά, να πω και τα καλά ματάτα στο Γιάννη μου. Από πάση πέθανε εδώ να βάσουμε και το προξενιού. Τη Σοφιά και η αγάπη τα νερίσανε όλο και πιο βαθιά. Η μάνα με τη θειατέρα ετοιμάζανε το καινούργιο σπιτικό με τα απαραίτητα και οι μέρες κύλησαν γλύωρα και χαρούμενοι. Κοντεύουνε οι μέρες, Σοφιά μου. Ο αφέντης σου εκάλεσε τον παπά Ιάννη να φτιάξει το πουκοχάρι σου. Άκου είτε θα πάρεις. Θα πάρεις τα πάνω σπίτι, τα αμπέλια στο φαρακλό, την πάρτι μου από το μερίδιο στο Μερίσι, κοντά στο χωριό θα πάρεις τα ποτιστικά του Βλακού, τα αμπέλια στη Λιβάδα και την πάρτι μου από τα χωράφια στο Τσουάκι. Και του Ιάννη του δοκένε ο αφέντης το μεριδιό του από τα ζά. Να είναι καλά, του έκανε καλά ζά, όχι κουβαροβίζικα και εροντόζουλες. Οι βουρούνιδες εφέρανε το τραπέζι, τα δυο σκαμνάκια, τα δυο κουτσούρια και την κασέλα για τσαλαξτές του σπιτιού. Σήκω να δεις. Αφήστε τα μικρόφωνα. Εδώ έχω το χραμοσέντονο απολινάρι, το άσπρο μονάτρικο χράμι, τα χράμια κούφανες, το κόκκινο κιλίμι, το ανάπλη σου και το κρεβατοστρώσι που το είχα ψηλαλάς μου. Το στρώμα, μάνα, να μην είναι από κουβαρασκέλης. Αν μπορούμε να το κάνουμε πάχερα. Μην ανησυχείς, Μαριά μου. Όλα θα εννοούνε, φτάνει να υπάρχει αγάπη. Εγώ είχα αλλιότερα, αλλά δόξα τω Θεώ. Μακάρι, μάνα, να μου άξισα και σένα. Εσύ, Σοφιά μου, θα είσαι ακόμα καλύτερη. Αν κουιντάλο θα πάρεις. Δυο χαρά.